να κάνουν απόλυτη ησυχία στην ταπεινή και σεμνή εκδήλωσή μας για το κλείσιμο της σχολικής χρονιάς. Έχουμε τη χαρά να βρίσκεται κοντά μας και ο Δήμαρχος του Δήμου Προσοτσάνης, ο κύριος Βασίλης και Κηδεμόνων, επί σειρά ετών, ο Δούκας ο Χρήστος. Το σχολείο μας μπορεί να είναι μικρό. Δεν έχει σκοπό να κάνει παπαγάλους, είτε πράσινους, είτε κόκκινους, είτε γαλάζιους παπαγάλους. Έχει σκοπό να κάνει μαθητές που να επεξεργάζονται την πληροφορία, να κρίνουν και να αποφασίζουν. Είναι δραστήριοι και το αποδείχνουν συνεχώς. Κάνοντας έναν απολογισμό αυτής της σχολικής χρονιάς, θα ήθελα να σας πω ότι οι μαθητές συμμετείχαν σε πολλούς τομείς. Τομέας περιβάλλον. Τα παιδιά μας κάναν δεντροφύτευση περιμετρικά γύρω από τον προφήτη Ηλία. Σπήραμε ελαιόδεντρα. Έτσι λοιπόν ευαισθητοποιούμε τα παιδιά μας να αγαπήσουν το περιβάλλον. Επισκεφθήκαμε το Μουσείο Πέκα για να αγαπήσουν τα παιδιά την πολιτιστική και πολιτισμική παράδοση. Επισκεφθήκαμε τον αρχαιολογικό μας χώρο. Ζήσαμε από κοντά το πρόγραμμα Αναβίωση των Δρομένων. Ζήσαμε όλοι μαζί αυτές τις στιγμές των Μπαμπούγερων, ένα έθιμο που χαρακτηρίζει την Καλυβρύση. Και τα παιδιά δώσαν το καλύτερό τους σε αυτό γι' αυτό. Πολλές οι δράσεις μας, σε όλους τους τομείς. Επισκεφτήκαμε όλα τα ξοκλήσια του χωριού, για να τονώσουμε το θρησκευτικό αίσθημα των παιδιών. Επισκεφτήκαμε τις τοπικές θρησκευτικές περιοχές, όπως τον Άγιο Βλάση. Τα παιδιά χαρήκανε αφάνταστα. Πρέπει να είμαστε περήφανοι που είμαστε καλυβρυσιώτες, γιατί έχουμε ήθη και έθιμα ζωντανά, χριστιανικά και ελληνικά. Ομολογώ ότι αυτό το χειροκρότημά σας με ενθουσιάζει. Πιο δυνατό όμως το χειροκρότημα θα είναι για τα παιδιά, τα οποία θα μας παίξουν μια καταπληκτική παράσταση. Κύριε Αντιδήμαρχε, κύριε Πρόεδρε του Συλλόγου Γονέων, αγαπητές κυρίες, αγαπητοί δάσκαλοι, αγαπητά μας παιδιά. Καταρχήν να ευχαριστήσω για τα καλά σου λόγια, αγαπητέ και φίλε Μανώλη. Στη συνέχεια θα ήθελα να ευχαριστήσω για την τιμητική πρόσκληση, γιατί πράγματι για μας είναι τιμή μια τέτοια πρόσκληση, γι' αυτό και με την παρουσία μας το αποδεικνύουμε. Και δεν έχει σημασία πόσα είναι τα παιδιά, 30 ή 300. Σημασία έχει η δουλειά που γίνεται σε ένα σχολείο, και εδώ βλέπω και διαπιστώνω ότι πράγματι καταβάλλεται μια πολύ σοβαρή και δυναμική προσπάθεια, πράγμα το οποίο αποδεικνύεται και από τη σημερινή παράσταση που θα δούμε, διότι δεν είναι εύκολο αυτά τα μικρά παιδιά να τα βάλει σε μια τέτοια σειρά και να μάθουν αυτά τα πράγματα. Εκτός από την καθημερινότητα, είναι σπουδαίο και σας ευχαριστώ συγχαρητήρια, διότι τα παιδιά τα βάζετε στην διαδικασία του να σέβονται το περιβάλλον, αλλά και την πολιτιστική κληρονομιά μας. Είναι θέματα τα οποία είναι πολύ σπουδαία, ιδιαίτερα την εποχή που διανύουμε, όπου κινδυνεύει, θα έλεγα, εντός παρενθέσεως, και ο πλανήτης μας. Και είναι πολύ σοβαρό το έργο προς αυτή την κατεύθυνση που επιτελείται.
θέλω να σας συγχαρώ για μια ακόμη φορά, να πω στα παιδιά να έχουν καλές διακοπές και σε αυτά που θα αλλάξουν χώρο, καλό κουράγιο και καλή δύναμη. Άστρο είμαι. Άστρο είμαι σαν νοσόν. Σαν. Σαν αλλάγαν τα λογόν, το λευκό το περιστέρι της ήλιας δεν εξέρει. Λέω ακόμα. Μπράβο. Το χορτάρι και τα δάση που ζωής πουν πλάκα. Σοκολάτα που λατρεύουν τα παιδιά, σαν το φόνο στα χωράφια και στο δέντρο τα κλωδιά. Γιατί την πόρτα μου χτυπάς, τι θέλεις τώρα, τι ζητάς, δεν θέλω πια να μ' αγαπάς. Γιατί την πόρτα μου χτυπάς. Που κουβαλάει η πατέρνα. Είπε να φέρω μια φωτογραφία ασπρόμαυρη. Μανώλη, πάρ' το αυτό. Τα κορίτσια μου πάντα για σένα, όλα σπαστά, τα φορίζει όλα για σένα. Ese
γιολιά, παραθετεύεια. Σήκω κόρεψε τρελά, να μ' ανάψει το ζευγά, κορίτσι μου, όλα για σένα. Σήκω κόρεψε τρελά, να μ' ανάψει το ζευγά, κορίτσι μου, όλα για σένα. Πάμε βόλτα απόψε με τα μαζί, έλα και θα σου φέρνω εντάξει. Στοίχημα να βάλεις και το χανό, την καρδιά το μάτια θα την κάνω. Κι όλα στα βάλεις τα κορίτσια. Μη στάνετε. Τι θα πάρετε? Ένα γλυκί βραστό. Ένα ζάκι περιποιημένο. Έγινε. Σας σκοτώ. Τα ουζάκια εδώ. Αφού βλέπεις, να. Jangan
Δυνατά. Ένα σκέτο για να πάνε στα μάτια κάτω. Ας τα φαρμάκια κάτω. Γεια σου, μπαμπανιά. Έγινε. Τι να κάνουμε. Έλα, εκεί. Αγγελάς,
κάθε μας μεράκι γίνεται τραγούδι και το λέμε και μες στα τραπάτσα μάθαμε ποτέ μας να μην λέμε και μες στα τραπάτσα μάθαμε ποτέ μας να μην λέμε. Κοίτα πες, πάντα έτσι η ζωή αγελάς, κοίτα πες, πάνε και πρωί. Κοίτα πες, πάντα έτσι η ζωή αγελάς, κοίτα πες, πάνε και πρωί.